Δεν το έχω βάλει μωρέ, γι' αυτό δεν ακούμε. Εκεί κάτω περιμένεις. Βάλε, βάλε. Έχει βάλει και πολύ. Περίμενε. Δεν έχω και πολλά βάζει. Όχι, τραβάς. Ξανά, ναι. Τραβάς, αποθηκεύει. Ρε σου έχει βάλει ο Φωτιάδης. Δώσε πόνο! Δεν ακούω τίποτε ρε, μάται πιο δυνατά ρε. Βάλε γονίδι, δυνατά. Φωτιάδη, έλα ρε Φωτιάδη, πάρε λίγο. Έχει βάλει γονίδι. Γιώργο κρατήσου, Γιώργο κράτα Γιώργο. Άντε ρε Φωτιάδη, κράτα λίγο. Μουσική να πηγαίνεις χορεύοντας ρε. Έλα Σπύρο. Έλα Σπύρο. Πάτα φρέντο Γιώργο λίγο πάτα. Έλα μπορείς. Έλα Γιώργο. Περίμενε. Έλα Γιώργο. Έλα ρε Φωτιάδη. Δεν πάει άλλο τέρμα ρε φίλε, πρέπει να βγάλω το βούφερ έξω. Άννα. Είσαι έτοιμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ.